Σε ένα ακόμα βίντεο μου στο YouTube. Σήμερα θα κάνουμε ποδάρες. Πριν ξεκινήσουμε, θα φτιάξουμε το pre-workout. Αν και νομίζω ότι έχει πολύ μέσα, αλλά να δεις. Όταν σου μένει λίγο, τώρα αυτό πρέπει να είναι 2 με 3 σκουπ. Θα βάλω μέσα και λίγο κρεατίνη. Λίγο είπαμε. Και το master της Barbie, για να γίνει ένα τέλειο χαρμάνι φιλοθέη. Λοιπόν, και έχεις φτιάξει αυτό το ωραίο πράγμα και προετοιμάζεσαι να σηκώσεις 15 με 20 τόνους. Προπόνηση ποδιών, άμα το σκεφτείς, δηλαδή άμα βάλεις στην πρέσα 300 κιλά και κάνεις 10 επαναλήψεις, 3 τόνοι. Μία άσκηση είναι 3 τόνοι. Οπότε πάμε να σηκώσουμε φορτηγά σήμερα. Λοιπόν, θα το πιω. Περάσει και ένα 10 λεπτό, 15 λεπτό. Θα κάνω λίγο διάδρομο. Να αιματώσω τα πόδια, να ζεσταθούν καλά και οι αρθρώσεις και όλα. Και θα σε πάρω μαζί μου στο leg. Λοιπόν, έχουμε τελειώσει το διάδρομο. Έχουμε ζεστάνει πολύ καλά τα πόδια μας. Και πάμε τώρα να πάμε το αίμα όλο στα πόδια. Να δώσουμε λίγο και άνοιγμα εδώ πέρα πάνω στα quad μας. Λοιπόν, τι χρειάζεται για να κάνεις σωστή προπόνηση ποδιών, χωρίς να έχεις κανένα φόβο. Μια ζώνη οπωσδήποτε. Και αυτά εδώ πέρα, τα λάστιχα, για τα γόνατα, άμα βάζεις ειδικά πολλά κιλά. Προσοχή, παιδιά, ένα τραυματισμό να πάθεις, σε πάει 5-6 μήνες πίσω σίγουρα στα πόδια. Πάμε να αρχίσουμε τώρα το αληθινό ζέσταμα. Πρώτη άσκηση, leg extension. Για να τα πρίξω στο αίμα τα πόδια μου, θα κάνω 2 σετ ζέσταμα 15 με 20 επαναλήψεις. Προσπαθώ να κρατάω το αίμα όσο μπορώ να μην φεύγει. Κάνω και ένα μικρό χολντάκι από ό,τι βλέπεις. Και θα κάνω 3 με 4 πολύ δυνατά σετ. Και μετά, επειδή συνήθως τα πόδια έχουν τόσο πολύ αίμα, δεν μπορείς να κάνεις κάτι άλλο. Πας κάνεις λίγο μυριαίους, να φύγει λίγο το αίμα. Και μετά μπαίνεις ξανά για πόδια άσκηση. Πώς γίνεται το ζέσταμα να σε ζορίζει πιο πολύ από τα δύσκολα σετ. Επίσης, τα πόδια θέλουν καλά διαλύματα, οργανωμένα πραγματάκια. Γιατί είδες τώρα είμαι ήδη λαχανιασμένος. Ανεβάζεις πολύ ψηλά τους σφυγμούς σου, οπότε πρέπει να περιμένεις να πέσουν. Και αυτό έχει να κάνει και λίγο με το αν είσαι συνηθισμένος σε αυτή την προπόνηση ή σε τόσο ψηλή ένταση. Θα δεις, δηλαδή, μπορεί να ξεκινήσεις και να χρειάζεσαι και 3,5 λεπτά διάλειμμα και 3 όταν μπαίνεις κάποιες βαριές ασκήσεις. Μετά θα δεις όσο περνάει ο καιρός, συνηθίζεις αυτή την ένταση, πέφτουν οι σφυγμοί σου πιο γρήγορα και μπορείς να μπεις και στα 2,5 και στα 2. Το εμείς κάνουμε ένα λεπτάκι, άργησα να το βάλω. Πάμε να κάνουμε και το επόμενο ζέσταμα. Λοιπόν, θα βάλω ένα κοσάρι και θα μπούμε 40 κιλά το πρώτο working.
Δεν έχουμε και αντίσταση να κρατηθούμε, το σπάσαμε. Λοιπόν, ξεκινάμε το πρώτο εργατικό σετ. Εδώ θέλω τώρα να κάνω 12 με 15 επαναλήψεις. Πάλι θα προσπαθώ να κρατάω και να σφίγγω ένα δευτερόλεπτο τουλάχιστον τα πόδια μου πάνω. Αρχίζει ο πόνος. Έχει περάσει 1,5 λεπτό και θα μπω το δεύτερο. I just wish he knew. Αυτό ήταν καλό. Λοιπόν, 60 κιλά, τρίτο. Θα προσπαθήσω πάλι να κάνω 10 με 12 επαναλήψεις σίγουρα. Τις κρατάω όλες πάνω εκεί που πονάς. Και στο επόμενο θα βάλω 70 ή 80 θα δείξει. Και θα το κάνω drop set. Εκεί θα πέσει κλάμα. Μικρό το έφτιαξε για να φαίνεται ότι βάζουμε πολλά. Και να δω πώς θα τα βγάλω για να κάνω drop set. Δες τι ωραία πράγματα ζωγράφησε η Φιλοθέη. Καλά δεν τα έκανα όλα, αλλά εντάξει. Λοιπόν, 2,5 λεπτά. Τελευταίο και καλό. Στόχος μου είναι να βγάλω 6 με 8 επαναλήψεις. Βγάλω 1-2 πλάκες και να δώσω λίγο μεγαλύτερο όγκο στο set. Να κάνω άλλες 6-8. Μέχρι να πέσουμε κάτω, δηλαδή εδώ πέρα τώρα πρέπει να πάμε αποτυχία σίγουρα.
Πω. Λοιπόν, είχα δίκιο, θα κάνουμε μυριαίους. Δεν υπάρχει αίμα για τον τετρακέφαλο. Πέσουν λίγο οι ανάσες μας, αλλά όχι πολύ. Τώρα ο πίσω ο μυριαίος είναι ξεκούραστος, δεν χρειάζεται να κάνεις μεγάλο διάλειμμα. Θα βάλεις τα κιλά που είναι να βάλεις, θα κάνεις ένα ζεσταματάκι. Θα μου πεις ζέσταμα, γιατί ζέσταμα? Ζεστός δεν είσαι? Ζεστός είμαι, αλλά όλο το αίμα είναι στον τετρακέφαλο. Πρέπει να το πάμε πίσω με ένα σετάκι. Μια χαρά είμαι, τι κοιτάς? Εντάξει είναι τόσο πρισμένα τα πόδια μου που ξαπλώνω εδώ και πονάνε από το αίμα. Τώρα νομίζω πρέπει να κάτσω 1,5 λεπτό. Λοιπόν, βάλω 12,5 και θα μπούμε το πρώτο εργατικό. Εδώ κυνηγάω πιο πολλές επαναλήψεις, κοιτάω γύρω στις 15, γιατί είναι μόνο μία άσκηση για τους μυριαίους συγκεκριμένα. Οπότε πρέπει να δώσουμε και λίγο παραπάνω όγκο με τα σετ και τις επαναλήψεις. Καλό την έβαλα τη ζακέτα. Επειδή μου είπες να την προμοτάρω, επειδή είναι τζίμρα τη δικιά σου. Φλούτι. Τυφλού ή φλούτι το έχεις? Τυφλού ή φλούτι το έχεις? Καλή είναι. Λοιπόν, επειδή ήταν αρκετά δύσκολο, βάλω μόνο το άλυρο, γιατί έχουμε κι άλλο ένα, έτσι. Ήρθε η ώρα για το δύσκολο. Πάμε να φορτώσουμε την πρέσα. Αυτά είναι για το ζέσταμά μας. Έχουν περάσει 10 λεπτά από το τετρακέφαλο. Οπότε πάμε να κάνουμε ένα 20 με 25 επαναλήψεις με αυτά. Να ξαναφέρουμε το αιματάκι, να τα πρίξουμε.
Ωραίο ήταν. Ακόμα είμαι λίγο λαχανιασμένος, αλλά έχω περάσει 3 λεπτά. Δεν είναι και τόσο πολλά τα κιλά για να κάτσουμε τόσο. Στόχος μου εδώ είναι να βγάλω 12 με 15 επαναλήψεις. Είναι το πρώτο τελευταίο σετ στην πρέσα. Μετά θα βάλω λίγα ακόμα και θα πάω να κάνω 8 περίπου. Άιντε, πάμε. Θα λέμε μετά. Just wish you knew. Λοιπόν, επειδή την άκουσα λίγο γενικά στην πρέση στο τελευταίο, θα βάλω 120 εδώ. Προσπαθήσω να κάνω 12 επαναλήψεις μέχρι τέρμα κάτω. Και στο επόμενο ή θα βάλω ή θα κρατήσω τα ίδια και από τυχαία θα φτάσω σαν finisher προβολές στο διάδρομο. Θα κάνω μέχρι να πέσω κάτω. Πάμε να ετοιμαστούμε. Πάμε. Λοιπόν, τελευταίο σετάκι, 120 και 40, 160. Εδώ θα γίνει μάχη, μόλις τελειώσω από εδώ, κατευθείαν θα πάω να κάνω προβολές και τέλος. Βάρη είναι αυτά. Βλέπουμε να παίρνουμε και λίγο κίνητρο εδώ. Just wish you knew.
Καλύτερη στιγμή της ημέρας, μετά από προπονησάρα ποδιών. Το post-workout, το αγαπημένο μου. Έχω 50 γραμμάρια φουντούκι isolate πρωτεΐνη και 50 γραμμάρια πάλι φουντούκι ριζάλευρο. Και συνήθως βάζω μπανάνα, σήμερα δεν είχα, έβαλα φράουλα. Πάμε να δοκιμάσουμε να δούμε πώς είναι. Εμένα μου αρέσει να το κάνω με καυτό νερό. Ρίχνω μέσα τη σκόνη πρώτα. Ρίχνω σιγά σιγά το νερό, πρόσεχε μην βάλεις πολύ. Το ανακατεύω να γίνει πηχτό. Και έτσι ωραίο όπως είναι σαν κρεμούλα. Να νομίζεις ότι είσαι πάλι μπέμπης. Λοιπόν, παιδιά, δεν σκυπάρουμε πόδια ποτέ, γιατί τα πόδια αυξάνουν την τεστοστερόνη μας, την ενδογενή τεστοστερόνη μας, οι δυνατές προπονήσεις κυρίως ποδιών και γενικά όλες οι πολυαρθρικές ασκήσεις, όπως είναι τα deadlift, τα καθίσματα, τα βαθιά καθίσματα, και έτσι βοηθάνε και στο πάνω κορμό να αναπτυχθεί ο πάνος κορμός πιο γρήγορα. Οπότε, άμα δεν θες να έχεις ψηλή τεστοστερόνη για να κάνεις και τεράστια χέρια, πρέπει να αρχίσεις να πατάς πολύ δυνατά τα πόδια σου. Μην ξεχάσεις να μου κάνεις ένα like, πάμε και ένα σχόλιο λίγο να ανέβουμε με τον αλγόριθμο και το καμπανάκι για να σου έρχεται ειδοποίηση όταν ανεβάζω καινούριο βίντεο.